Εν αναμονή των εξελίξεων, βρίσκονται και οι ιδιοκτήτες ταξί, αφού εν υπάρχει ο κίνδυνος μετά την απελευθέρωση των μεταφορών να ανοίξει και ο κύκλος που αφορά στο συγκεκριμένο κλάδο. Έχουμε ενημερωθεί από την Ομοσπονδία μας, κοιτάει το θέμα. Γιατί από ό,τι ξέρουμε πάντα ξεκινάνε από τα φορτηγά και καταλήγουν στα ταξί. Θέλουμε να δούμε δηλαδή και εμείς αν γίνεται αυτή η απελευθέρωση, αν υπάρχει όντως στα σχέδια της κυβέρνησης ή δεν υπάρχει. Ένα πρόβλημα που θα αντιμετωπίσουμε τα βιτιοφόρα είναι ότι τα ήδη μερικά πρατήρια υγρών καυσίμων εδώ στην Ξάνθη δεν έχουν πετρέλαιο και από εκεί και πέρα θα δούμε. Άρα λοιπόν έπονται κινητοποιήσεις και από τους οδηγούς ταξί μετά από τις κινητοποιήσεις που κάνουν οι ίδιοι οι οδηγοί φορτηγών. Ναι, έτσι ακριβώς. Βλέπουμε το θέμα και αν μας αγγίξει και εμάς θα προβούμε και εμείς σε κινητοποιήσεις. Σε ό,τι αφορά τώρα στην προμήθεια καυσίμων, προς το παρόν οι επαγγελματίες της Ξάνθης δεν αντιμετωπίζουν πρόβλημα αφού υπάρχουν πρατήρια που διαθέτουν αποθέματα. Μέχρι στιγμής 2-3 πρατήρια είναι αυτή τη στιγμή που δεν έχουν, αλλά εντάξει, είμαστε καλυμμένοι όλοι, μέχρι να γίνει το δικό μας το πρατήριο. Οπότε λοιπόν δεν δημιουργούνται ιδιαίτερα προβλήματα ως προς τις κινήσεις στη δουλειά. Μέχρι στιγμής δεν δημιουργείται κανένα πρόβλημα. Ωστόσο, μετά την απόφαση των ιδιοκτητών φορτηγών και βιτιοφόρων για συνέχιση επαόριστον της απεργίας τους, είναι σχεδόν βέβαιο ότι και ο νόμος Ξάνθης θα βρεθεί αντιμέτωπος με την έλλειψη καυσίμων, εκτός βέβαια και αν η κυβέρνηση εφαρμόσει την απόφασή της για πολιτική επιστράτευση των απεργών.